Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε βασικά 1v1 με το φίλο μου, τον Μάριο. Λοιπόν, θα το ξεσκίσω σίγουρα. Πάμε στο βίντεο και μην ξεχάσετε όλοι να κάνετε like και subscribe. Πάμε λοιπόν. Όπως βλέπετε είναι εκεί πάνω ο παλιοκαμέρας. Και εγώ, gatekeeper, my broski. Και εσύ hello, το μαλλιτή. Καλά έκανες. Καλησπέρα, friend. Οπ, κατά λάθος. Είπαμε 1v1, αλλά όχι τόσο καλά. Ωραία, εντάξει. Πάει να αλλάξω λίγο skin, bro. Είμαι ο κοκκινούλης. Είμαι κοκκινούλης. Τι υπονοείς? Σ' ακούω ότι γελάς. Είσαι απ' έξω, έτσι δεν είναι? Θα μπορούσε να είναι. Κουτσομπολέτε. Γιατί πέρα. Οπ. Το πήρα. Το είχα πάρει. Δεν το έχεις δει καν, bro. Wait, what the... Say hello to my little friend. Γεια. Τι ώρα που φαίνεται εδώ μέσα, Το βασανιστήριο, μπρο. Πάτε. Δεν έχω κουμπώσει λίγο. Μα την Παναγία. Μα πάντα ήμουν. Τι σάρω εδώ. Όχι, έπως. Οκ. Άραξε. Μη με περιμένεις. Τίποτα. Bro, η focus πρέπει να πηγαίνει με το vision. Γιατί και οι δύο έχουν ένα μάτι. Όχι, φόρεσε το Reaper Axe. Πάει έτσι, πάει πιο πολύ. Βασικά όχι.
Απλά το φόρεσε το Reaper Axe γιατί... Ναι. Κάτω. Αλλά κοίτα λίγο, θα έρθει εσύ κάτω. Πάρ' το! Τέτοιο μου. Τι έκανα. Ωραία, ωραία, ωραία. Παπ. Κοίταξε τώρα να σου κρακάρω. Ω, μπρο. Ουφ, μπρο. Ναι. Hi. Όπω βλέπετε παιδιά, ο φίλος μου τώρα που μέσα κλαίει. Γιατί είναι δεν πάτησε ούτε ένα από το YouTube. Βλέπω τα παιδιά τώρα που σε κάνω μποξάκι. Μου πήρε το goal. Μου πήρε το goal, bro. Πάλι καλά που δεν είδα ότι μου πήρε το goal. Μου είχες πάρει το goal. Αλλά είσαι τόσο ηλίθιος που δεν το είδες. Προύφατα. Ναι. Δικαιολογίες τώρα. Παιδιά λέει δικαιολογίες τώρα ότι πάτησα το L3 και έτσι κι αλλιώς και ξέρετε. Άστο ρε. Είναι combat. This is the best combat in the world, bro. Okay. Χωριό. Αυτά μου τα έκαναν ο προπαππούς μου, μπρο. Όταν έπαιζε Fortnite το 2017. Πάμε να δούμε παιδιά πως σκίζουμε το φίλο μου τώρα. Βοπ. Και έχει και συνέχεια. Πού γελάω έτσι. Ουί. Κοίταξε. Ναι. Χωριό, άστο ρε. Δεν πειράζει την άλλη φορά. Σε κανένα 2 χρονάκια που μπορείς να με παίρνεις κανένα κιλάκι, εγώ να σε κάνω box ακόμη. Χωριό! Ο μπροσκή δεν πυροβολάει. Ούψι! Τον πρώτον έκλεισα box. Πάλι blue box. Box like a fish, bro. Παπ.
Κάπως ένα μηδέν. Κοιτάγα από το κινητό, μπρο. Από το κινητό. Τραβάω βίντεο από το κινητό. Χάι. Το χάι είναι καλύτερο γιατί δεν έχει και bullying τρόπο. Thank you. This is so fucking painbot. Να είσαι σίγουρος. Σε καμιά αιωνιότητα θα το πετύχει. 42 μπρο. Ο μπρο έφαγε aimbot. Κάμου που δεν πρόλαβα. Να. Δεν πρόλαβα να σου ρίξετε ένα hit μπρο. Τραβάω 11 λεπτά. Τι το φάει Γαβρίλη. Τι να κάνω live stream. Έβαλα ένα... Πάμε, έλα πάμε. Πήρε Mythic Havoc, μπρο. Να σου πω να κοιτάμε όταν παίρνουμε το wall. Ο μπρο έχει πάρει Mythic Havoc και τον έχω με αυτό. Με αυτό μπρο. Όντως τώρα ρε φίλε. Ξοπάμπα, αλλά το δικό σου πάει 210 κεφάλι. Κι εγώ μπρο. Το Orthodox. Ωχ, ωραία που... Θα με ξαπλώσει αυτός. Ρε μα... Ρε κολοσπαμέρι. Πας καλά. Ω καλά, ω καλά, ω καλά, ω καλά. Μπρόσιτον, αυτό το έχουν όλοι. Όταν τελειώσει το μάτς. Και πρέπει να φτιάξω ένα σπίτι. Μπρο, όλα αυτά τα έχω κλιπ βίντεο, θα τα δείξω όλα. Αν σου λέει ότι είμαι χαμένη. Όχι, δεν μπορείτε να... Στο πιστεύω. This is 141. Εδώ είσαι παρέα μου. Στο λόμπι θα πάω μπροσκή. Από το Rage. Άσε ρε. Δεν το έχει. Χωριό. Ήθελα να σε τρελάρω. Το χάι το έχω πάρει, να ξέρεις. Κάκι σάρο.
Όχι. Ωραίος. Ωραία το πας. Τι να κάνουμε. Όχι δικαιολογίες. Ούψι. Ούψι. Παπ. Τραξότρια. Αυτό το είδαν όλοι. Bro, aimbot. Παιδιά, τον βλέπουμε παιδιά, πώς τον κάνουμε σιτών. Τι έκανε ρε. Τι έκανε ρε. Α, καλά. Όχι. Γιατί παλιά εγώ πετύχαινα του Θεού τα snipe. Ρε μπρο, τα παλιά. Δεν υπήρχαν τέτοιες μαλακές bullet drop. Ήτανε heavy sniper. Αυτό ήταν heavy sniper. Ήταν heavy. Πια. Πια. Γαμπιού. Κοίταξε, αυτό θα το δείξει. Θέλεις να ήσουν άπιστη, αλλά ήσουν άιστη. Νομίζω έχουμε Πιστεύω έχουμε καθυστερήσει. Άκου λίγο ρε. Πιστεύω πως έχουμε καθυστερήσει πολύ τα παιδιά. Οπότε θα κλείσουμε εδώ αυτό το βίντεο και μπορεί στις 7.30 να ανέβει το horror βίντεο. Θα γυριστεί στις 5, αλλά επειδή έχει να μου φορτώσει. Παιδιά, σας κλείνω, τα λέμε σε ένα άλλο βιντεάκι, δηλαδή στο horror στα καπάκια. Γεια σας.